Γεια σου! Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Σήμερα σου έχω κάτι πάρα πολύ νόστιμο, όπως πάντα βέβαια. Μπορείς να το φας είτε το πρωί, μπορείς να το πάρεις είτε στη δουλειά σου, μπορείς να το πάρεις είτε στο σχολείο σου, όπου θέλεις. Είναι πάρα πολύ εύκολο, χρειάζεται πάρα πολύ λίγα υλικά και είναι πεντανόστιμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ την πεθερά μου που μου το έμαθε. Το είχα δοκιμάσει πρώτη φορά σε αυτήν και τη ρώτησα πώς φτιάχνεται. Και μου είπε τον τρόπο και τώρα εγώ σας τον δείχνω. Είναι μυστικό, το μοιράζομαι μαζί σας για να απολαύσετε την ωραία γεύση του. Λοιπόν, πάμε να σας πω τώρα τι θα χρειαστούμε, ποια υλικά θα χρειαστούμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι φύλλα τορτίγιας, θα χρειαστούμε μίξ τυριών και μισό κιλό περίπου ανθότυρο. Αυτά εδώ θα τα ανακατέψουμε, θα κάνουμε μίξ κτλ. Και θα δούμε τώρα στη διαδικασία πώς ακριβώς γίνεται. Πάμε λοιπόν να δούμε. Θα ξεκινήσω τρίβοντας το ανθότυρο. Θα το πάρουμε και θα το κάνουμε με τα χέρια. Σπάει πάρα πολύ εύκολα, δεν χρειάζεται τρίφτη αυτό. Ωραία. Αφού το κάναμε έτσι, ρίχνουμε το μίξ τυριών και το ανακατεύουμε για να πάει παντού το κίτρινο τυράκι. Ωραία. Αυτό εδώ. Αυτή εδώ είναι η γέμισή μας. Έλα να μας τη δείξεις λίγο. Θέλω να το δείξεις, να το δούνε. Ωραία. Έχω εδώ όλα τα φύλλα της τορτίγιας μου. Και παίρνω κουταλάκι και το ρίχνω. Παίρνω και το ρίχνω. Βάλτε μπολικό, μην το λυπηθείτε, για να νιώσετε μετά τυρί. Αλλιώς θα είναι σκέτη τορτίγια. Ωραία. Αφού το βάλαμε, κάνουμε ένα φακελάκι, το κλείνουμε. Κάνω έτσι, μετά ξανά έτσι. Έτσι και το κλείνω. Κλείστε το με όποιο τρόπο θέλετε. Ωραία. Τα βάζω έτσι και μετά θα τα τηγανίσουμε. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε ακριβώς. Μόλις τελείωσα το τύλιγμα, τα έχω τυλίξει έτσι, δεν είναι ακόμα έτοιμα, όχι. Τώρα θα πάμε να του δώσουμε τη τελική γεύση. Να του δώσουμε την πεντανόστιμη και ωραία γεύση. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα το κάνουμε. Βάλαμε το τηγάνι να ζεστάνει και έπειτα ρίξαμε το λαδάκι. Και το νιώθω ήδη είναι πολύ ζεστό. Τι κάνω, αρχίζω και βάζω αυτά εδώ. Το βάζω από την ανάποδη. Έτσι. Και τα ψήνω σε χαμηλή φωτιά. Γίνονται γρήγορα, γι' αυτό να τα ελέγχετε που και που. Αν δεν τα θέλετε πολύ ψημένα μπορείτε να το αφήσετε έτσι. Αν τα θέλετε για να κολλήσουν, γιατί αυτά εδώ θα κολλήσουν κανονικά. Δεν θα πετάγονται έτσι. Θα το γυρίσω κι άλλο. Να ψηθεί λίγο ακόμα.
Λοιπόν, είναι έτοιμα τα τυροπιτάκια μας. Δεν ξέρω, ονομάστε τα όπως θέλετε. Είναι πάρα πολύ ωραία, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Λοιπόν, έχουν γίνει έτσι, δείτε. Έτσι. Δεν σας είπα ότι θα κολλήσουνε, δείτε. Δεν πέφτει τίποτα όταν το γυρίζω. Είναι έτσι. Και αυτό, όλα. Λοιπόν, έγινα λίγο με λαδάκια εδώ. Θα πάρω ένα και θα το δοκιμάσω, να σας πω πώς θα είναι. Καλή μου όρεξη. Λοιπόν, είναι λίγο ζεστό ακόμα. Δεν έχω λόγια απλά. Έχει γίνει πεντανόστιμο. Είναι τέλειο. Όλες οι συνταγές που σας δείχνω είναι πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, δοκιμάστε το, φτιάξτε το και γράψτε μου στα comment αν σας άρεσε. Κάνει πολύ ζεστή. Λοιπόν, στην υγειά μας. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε τώρα εσείς subscribe, να κάνετε like αν σας άρεσε το βίντεο και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, να είστε καλά!